Καλησπέρα σας. Σήμερα ολοκληρώνεται η τετραπλή κλήρωση με τέταρτο δώρο που είναι κουνιστός δεινόσαυρος. Η κλήρωση θα γίνει αμέσως τώρα. Έχουμε συγκεντρώσει 1585 συμμετοχές και θα επιλέξουμε έναν μοναδικό αριθμό. Από 1585 συμμετοχές. Καλή επιτυχία σε όλους. Ο τέταρτος τυχερός είναι αυτός που έχει αφήσει σχόλιο με τον αριθμό 1365. Σε λίγο θα μάθουμε το όνομά του και θα βγει ανακοίνωση στο site μας. Θέλω να σας υπενθυμίσω ότι αύριο θα γίνει κλήρωση για το τρικυκλάκι X-Drive. Όποιος δεν έχει δηλώσει συμμετοχή μπορείτε να δηλώσετε ακόμα. Είναι αυτή η φωτογραφία που είναι καρφιτσωμένη εδώ πάνω. Θα αφήσετε ένα σχόλιο από κάτω. Έχουμε συγκεντρώσει ήδη 2.939 και προλαβαίνετε ακόμα μέχρι το αύριο το μεσημέρι. Μετά τις 12 θα γίνει η κλήρωση και θα μάθουμε το όνομα του νικητή. Ευχαριστούμε πολύ όλους για τις συμμετοχές σας.